Γεια σας, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά, να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Χάθηκα λίγες μέρες, δεν πειράζει όμως. Όλα καλά, καλά είμαι, απλά ήθελα να κάνω ένα μικρό διαλυματάκι. Θα σας πω τους λόγους κάποια άλλη φορά, όχι τώρα. Ναι, ήθελα να κάνω ένα μικρό διαλυματάκι. Τι κάνετε παιδιά μου, πώς είστε γενικά? Πώς περάσατε τη βδομάδα σας και τις 6 μέρες που έχω να ανεβάσω βίντεο? Εγώ καλά είμαι, μαγείρεψα σήμερα. Χθες βασικά έκανα τυροπιτάκια, μόνο ένα έμεινε γιατί τα φάγαμε. Έφτιαξα πίτσα. Έφτιαξα μαζί με τον άντρα μου σαρμαδάκια ή λαχανοτολμάδες, όπως θέλετε πείτε το. Έκανα και μπιφτέκια σήμερα να πάρει αύριο στη δουλειά του. Γενικά καλά, έχω πλύνει εδώ πέρα πάρα πολλά πράγματα. Είναι μέχρι να πέσουν κάτω και να ακούσουμε για ένα μπαμ, αλλά οκ. Ούτε γυμναστική έχω κάνει τις τελευταίες 4 μέρες. Ήθελα γενικά διάλειμμα από όλα. Το ήθελα αυτό, το χρειαζόμουν. Και ακόμα το χρειάζομαι. Ναι, θα σας πω κάποια άλλη στιγμή το γιατί, όχι ακόμα. Αλλά θα σας το πω. Εντάξει. Τι ήθελα να σας πω. Ήθελα απλά αυτό να κάνω ένα βίντεο για να δείτε ότι δεν έχω χαθεί, δεν τρέχει κάτι. Απλά ήθελα λίγο να κάνω ένα διαλυματάκι από όλους και από όλα και σιγά σιγά να επανέλθω. Λοιπόν, τα νέα μου δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Δεν θυμάμαι αν σας είπα ότι πήγα και κουρεύτηκα. Γιατί πήγα και κουρεύτηκα, νομίζω την, όχι τώρα την Παρασκευή που μας πέρασε, την προηγούμενη. Έχω την εντύπωση ότι πήγα και κουρεύτηκα, δεν θυμάμαι κιόλας, αλλά μάλλον τότε ήτανε. Έβαψα και τα μαλλιά μου πάλι γιατί είχε αρχίσει λίγο το μαλλί και εντάξει, έχει ακόμα το ξανθό από κάτω και βγάζει και ήθελα λίγο να καλύψω και τις πρώτες άσπρες τυχούλες που βγάζω. Ελπίζω να τις κάλυψα καλά, αν όχι δεν πειράζει, δεν βαριέσαι, θα το ξανακάνουμε. Πείτε μου εσείς τα νέα σας και πώς είστε. Ήρθε και η νονά της μικρούλας χθες στο σπίτι. Σβήσαμε έτσι μια τουρτίτσα για το καλό, γιατί ο μικρός έχει, πώς το λένε, έχει πράσινες μυξούλες για άλλη μια φορά και βήχα και δεν ήθελα έτσι να επιβαρύνω παιδάκια κλπ. Αλλά όλα καλά γενικότερα, όλα ανθυρά. Εδώ πέρα κρύο έχει. Εντάξει, δεν έχουμε μείον 8 που είχαμε. Φτάσαμε σήμερα στους 0 και στους μείον 1. Βγήκα έξω σήμερα και πήγα, έκανα ένα ξεκαθάρισμα τρελό από εδώ κάτω από το ντουλάπι. Και πέταξα γενικότερα ό,τι τάπερ δεν ήθελα και ό,τι καπάκια δεν ήθελα και τα λοιπά, γιατί πραγματικά υπάρχουν πράγματα, αντικείμενα μέσα στο σπίτι που δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν. Δηλαδή μας πιάνουν χώρο και νιώθεις και βάρος. Εγώ τουλάχιστον έτσι το νιώθω, αυτό έτσι το μεταφράζω, νιώθω βάρος. Και πήγα όπου λέτε και τα πέταξα και τα αυτό και τα και ηρέμησα. Την Πέμπτη πήγα στο Olympia Einkaufszentrum εδώ στο Μόναχο και πήρα ένα υπέροχο μπουφάν που χρειαζόμουν, μαύρο, λίγο πιο πάνω από το γόνατο, αλλά παιδιά ζεσταίνει απίστευτα και για το κρύο που έχουμε εδώ πέρα το χρειαζόμουν πάρα πολύ και γενικότερα ήθελα ένα μαύρο μπουφάν που να μου ταιριάξει αρκετά καλά στο σώμα μου, γιατί είμαι και μηνιών εγώ, είμαι ένα 60 ύψος και έχω και είμαι 51,2 κιλά σήμερα που ζυγίστηκα. Έχω πάρει ένα κιλάκι. Και ήθελα πάρα πολύ λοιπόν ένα μαύρο μπουφάν κλασικό, το οποίο να μην μου είναι fluffy, δηλαδή να μην είναι φουσκωτό, γιατί δεν με γοητεύει. Και πήγα και το πήρα. Άξι, ήταν λίγο ακριβό, αλλά είναι ζεστό όμως, δηλαδή δεν νιώθεις ότι έχει κρύο έξω. Τι άλλο έκανα, την Παρασκευή πήγα στο γιατρό για κάποια πράγματα που ήθελα να δω. Όλα καλά. Πολύ καλά. Ναι, δεν έχω να σας πω πάρα πολλά πράγματα. Σε λίγες μέρες θα σας πω περισσότερα. Είμαι καλά όμως, αυτό έχει σημασία. Τα παιδάκια μου είναι καλά, ο άντρας μου είναι καλά. Θέλω κάποια στιγμή, μέχρι το τέλος του Μάρτη, που έχω ακόμα 6 μέρες άδεια, δικαιούμαι, από τη δουλειά μου, να πάω, συγγνώμη, να πάω στην λίμνη την Γκάρντα. Στην Ιταλία. Από εδώ νομίζω είναι περίπου 4 ώρες, αν δεν κάνω λάθος.
ή 5, κάπου εκεί θα το κοιτάξω. Και θέλω πάρα πολύ και ήθελα αν κάποιος έχει πάει από εσάς που με βλέπετε να μου πείτε τη γνώμη σας. Έχω ακούσει ότι είναι πάρα πολύ όμορφα εκεί πέρα και θα ήθελα πάρα πολύ να πάω. Και γενικά θέλω να πάω πολύ Βόρεια Ιταλία, στη λίμνη Κόμο ή στη λίμνη Γκάρντα, Δολομίτες, θα ήθελα πάρα πολύ να πάω. Θα το δούμε. Είναι ένα από τα σχέδιά μου τον επόμενο καιρό. Απλά δεν θα ήθελα να έχει τόσο κρύο, γιατί άμα θέλουμε να κάνουμε έτσι μια βόλτα το απόγευμα από εκεί, θα παγώσουμε όπως παγώσαμε και στη Φραγκφούρτη, που είμαστε σε φάση άντε να πάμε στο ξενοδοχείο να σταθούμε. Και επειδή τώρα κιόλας. Σφυράκι, μαγιές. Και επειδή κιόλας τώρα έχει αρχίσει και μεγαλώνει λίγο η μέρα, θα ήθελα έτσι να πάμε σε φάση που να νυχτώνει μετά τις 6. Τώρα νυχτώνει στις 5. Θα δούμε, γι' αυτό και λέω προς Μάρτη εποχή που θα έχει μεγαλώσει περισσότερο η μέρα. Έχω ένα νέο να σας πω, πάρα πολύ καλό, το οποίο το κατάφερα επιτέλους. Δεν θυμάμαι αν το έχω πει σε προηγούμενο βίντεο, αλλά εν πάση περιπτώσει άλλαξα το συμβόλαιό μου στη δουλειά. Κατάφερα να δουλεύω από 35 ώρες, θα το κάνω 33. Και για να μην πέσω πολύ στα χρήματα, δεν θα σας πω ψέματα για οικονομικούς λόγους, αλλά κυρίως γιατί στρενοήθηκα να δουλεύω 9 η ώρα το πρωί και όχι στις 8. Με βολεύει απίστευτα να ξυπνάω στις 7 η ώρα το πρωί και όχι στις 6. Δεν ξέρω, μου κάνει καλό στην ψυχολογία μου εμένα αυτό το πράγμα. Ένιωθα ότι όταν ξυπνάω 6 ώρα το πρωί, μου είναι πολύ. Θα μου πεις τώρα, έλα βρε Αλεξάνδρα, άλλοι ξυπνάνε 4,5 ώρα το πρωί, όπως ο άντρας μου. Καλή ώρα, για να πάει στη δουλειά του να είναι 5,5 ώρα εκεί. Το ακούω αυτό που μου λες και το σέβομαι απόλυτα. Απλά εγώ είμαι άνθρωπος που δεν το αντέχω. Δηλαδή ξυπνούσα κάθε φορά 6 ώρα το πρωί για να είμαι 8 η ώρα στη δουλειά. 2 ώρες δηλαδή για να ετοιμαστώ και να ετοιμάζω και τα παιδιά μου για να φύγουμε. Και έλεγα όχι Αλεξάνδρα, αυτό πρέπει να σταματήσει. Και της είπα τη διευθύντρια ότι 9 η ώρα είναι καλά. Ασχολάω και 3,5 ώρα να μην αφήνω και τη συναδελφό μόνη της με πολλά παιδιά, να έχει λίγο βοήθεια παραπάνω από μένα. Να παίζουν και τα παιδιά μου λίγο περισσότερο για να κουράζονται περισσότερο και ονοώ και την Παρασκευή να δουλέψω μία ώρα περισσότερο, οπότε να συμπληρώσω τις 33 ώρες και να είναι όλα μια χαρά. Δηλαδή τα φέρνω έτσι ώστε να είμαι καλά αυτό. Μ' άρεσε πάρα πολύ που πέτυχα αυτό το στόχο γιατί το ήθελα πάρα πολύ. Τα γερμανικά, όπως σας έχω πει, τα έχω κόψει, διότι δεν αντεχάλουν την πίεση. Γιατί όταν ξέρεις ότι, όπ, σήμερα έχω 3 ώρες μάθημα, ο άντρας μου λείπει, είναι βραδινός, πρέπει τα παιδιά να κάτσουν να ακούσουν. Αλλά τα παιδιά είναι παιδιά, δεν θα κάτσουν να ακούσουν πάντα. Μάθημα δεν πρόκειται να κάνω, οπότε το πληρώνω τσάμπα. Και επίσης έχω να κάνω και τις ασκήσεις. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή σας έχω αγχώσει και εσάς, φαντάζομαι εγώ που το έχω βιώσει αυτό. Οπότε όχι, δεν υπάρχει λόγος. Απλά αποφάσισα να βλέπω πιο πολύ τηλεόραση και να ακούω ραδιόφωνο για να ξασκηθώ στη γλώσσα καλύτερα. Που τα μιλάω τα γερμανικά καλά, αλλά και πάλι χρειάζομαι εξάσκηση. Εννοείται. Κάθε άνθρωπος για μια ξένη γλώσσα. Τι άλλο ήθελα να σας πω. Θυμάμαι. Γενικά, όπως σας είπα, είμαστε καλά, πολύ καλά. Και θα είμαστε ακόμα καλύτερα, θα σας πω όμως το λόγο. Δεν έχει να κάνει με εγκυμοσύνη σε περίπτωση που με ρωτήσει κάποιος αν είμαι εγγύος. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ποιος το λέω, δηλαδή, ξεκάθαρα. Αυτά. Απλά ήθελα να κάνω ένα διαλυματάκι, να πάρω λίγο το χρόνο μου και να σκεφτώ κάποια πραγματάκια. Θα σας τα πω όταν έρθει η ώρα. Να βάλω κάποιες προτεραιότητες. Έπρεπε. Και τις έβαλα. Λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, γι' αυτό το έκανα το βίντεο, γιατί με ρωτήσετε που χάνομαι. Δεν χάνομαι, απλά εδώ είμαι, απλά ήθελα λίγο να απουσιάσω. Λοιπόν, αυτά, να χαμογελάτε, να πίνετε νεράκι πολύ. Εγώ το Σαββατοκύριακο αυτό δεν έχω πει πολύ νερό και λάθος μου, γιατί πίνω 2 λίτρα. Λάθος μου. Λοιπόν, πάω να φτιάξω νερό τώρα και πάω να φάω και την πίτσα που έχω μέσα στο φούρνο γιατί πίνασα. Λοιπόν, καλή εβδομάδα σας εύχομαι, να είστε καλά, φιλάκια πολλά. Και να αγαπάτε πάρα πολύ τον εαυτό σας. Θα μου πεις, ακούγεται γραφικό. Όχι, δεν είναι γραφικό. Να αγαπάτε πάρα πολύ τον εαυτό σας. Και να μην περιμένετε από κανέναν να έρθει να σας κάνει αγκαλιά και να νιώσετε καλά. Εσείς θα κάνετε τον εαυτό σας τέτοια αγκαλιά που θα είναι τόσο δυνατή που θα του πείτε του εαυτού σας σε αγαπάω τόσο πολύ που θα νιώσει καλά, θα νιώσετε ζεστασιά. Εσείς από τον εαυτό σας όμως να το πάρετε αυτό, όχι από τους άλλους.
Οι άλλοι δεν θα σας το δώσουν. Και αν σας το δώσουν, δεν θα είναι αυτό που θα δώσετε εσείς σε εσάς. Λοιπόν, σας φιλώ, σας αγαπώ όσο μπορώ και προσεύχομαι για όλους να είστε καλά. Για όλους. Η Παναγία και ο Χριστός μαζί σας και μαζί μας. Φιλάκια.